που ενδιαφέρουν τελείως για την κιθάρα και σκέφτηκα, έπαιζα μόναχα ένα ακόρντο, σκέφτηκα μήπως μπορούμε να κάνουμε μουσική μια ωραία πεταλούδα. Μια ωραία πεταλούδα. Δεν είναι πεταλούδα, είναι αυτά τα θωρακισμένα. Όχι, αυτά τα μικρούτσικα, τα θωρακισμένα. Έλα εδώ μωρό με, έλα εδώ, την γλυκιά μου, μωρό με, έλα εδώ να ακούς τραγουδοσία. Λοιπόν, τι έλεγα, έπαιζα μία συγχορδία, πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να μην παίζουμε μουσικές όλη την ώρα, παίζουμε τραγουδίσεις, πρέπει να είναι ελεύθερος, όπως ο Φραγκούλης, ας πούμε. Παίζουμε, είμαστε σαν να σκάβουμε ταυτόχρονα και λέμε «Σ' αγαπώ». Τη γυναίκα μας, στην αγαπημένη μας, έτσι. Είναι δύσκολα πράγματα αυτά. Θέλω να σας πω ότι πάω να ανεβάσω το επίπεδο της δουλειάς που κάνουμε, καταλαβαίνετε. Άντε, για ρε, άντε. Δηλαδή, θέλω να πω ότι άμα ξεκινήσει έτσι. Να μην αλλάζει αυτό όπως κάνουν οι Άραβες. Οι Άραβες που είναι με το αργυλέ. Όχι όπως λέει την κάκα. Δύσκολα πράγματα, παιδιά, δύσκολα. Μπαγάσα! Οι δυτικοί έχουν βρει έναν τρόπο να ταλαιπωρούνται πάρα πολύ και να ταλαιπωρούν πολύ κόσμο. Πάρα πολύ κόσμο. Έστω στα προφορίες κάνανε μέχρι το 1200 πότε ήταν, 1400. Λοιπόν, και τώρα κάνανε άλλες δύο μέσα σε 30 χρόνια. Στο Κουβέιτ και μια που ήταν στο Ιράκ. Αν στα προφορίες όλη την ώρα. Είναι πιστή. Πιστή είναι, αυτή είναι πιστή. Κολόπεδα. Πες ένα μπαγάσα! Άσε ρε. Θα πεθάνει σήμερα εδώ. Έχω μια τίγρη μέσα μου, Άγρια λιμασμένη, όλο με περιμένει κι όλο τι καρτερό. Είναι μισό και με μισή, θέλει να με σκοτώσει, ελπίζω να φιλιώσει καιρό με το καιρό. Τα δόντια στην καρδιά, άνοιχα στο μυαλό μου, εγώ για το καλό του, για εκείνη πόλεμο. Σ' όλου του κόσμου τα καλά, με κάνει να μισήσω, για να της τραγουδήσω το πιο βαρύ καημό. Φορά με το πιωτό, πέφτουμε με τη σένη, σε τον αγαπημένη καρδίς να κοιμηθεί. Και μοιάζει του τη σιωπή, με λίγο πριν την ώρα, σαν τη στερμή την ώρα που θα επιτευχθεί. Και μοιάζει του τη σιωπή, με λίγο πριν την ώρα, σαν τη στερμή την ώρα που θα επιτευχθεί. Παίξουμε ένα τραγούδι για ένα βουνό που είναι εδώ κοντά, βέβαια τιμούμε τον Κίσαρο που είναι, είμαστε εδώ. Θα παίξουμε ένα τραγούδι για τον σύντροφο.
στο αεράκι, είπα να πάω τα βουνά, έπιασε το μεράκι. Ανέβηκα στον Όλυμπο και κοίταξα μακριά, σειρά στα αρώματα του Δία τα κανόματα, όλα στρωμένα στις κορφές, κρίνα στολίδια και βολές. Ησυχία για να βρεις, πρέπει πολύ να μπερδευτείς, σαν να πληρώνεις το καιρό με πόνο και στενασμό. Σαν να πληρώνεις το καιρό με πόνο και στενασμό. Τα μάτια μου με πήρε κάτι τώρα, μες στην Αθήνα βρέθηκα. Τα μάτια με τυλίξανε και οι καπνοί με πλήξανε. Μες στο δικό σου κόσμο, τα θαύματα που πίστεψα, τα χρόνια μου πατρίστεψα, όλα θα αλλάξουν ξαφνικά, σαν έργο μες στο σινεμά. Ησυχία για να βρεις, πρέπει πολύ να μπερδευτείς, σαν να πληρώνεις το καιρό με πόνο και με στεναγμό. Σαν να πληρώνεις το καιρό με πόνο και με στεναγμό. Σκέφτομαι καμιά φορά, αν πάμε αδιάβαστοι, δηλαδή πάμε από έτσι, φύγουμε ξαφνικά από αυτή τη ζωή και πάμε στην κόλαση και παίζουμε μουσικές τέτοιες, θα μας δεχτούν? Δεν θα μας δεχτούν. Σας παρακαλούμε πάρα πολύ, πηγαίνετε στον Παράδεισο. Ούτε εκεί θα μας δεχτούν. Να δούμε πού θα βρούμε μέρος. Στη δουλειά μας. Θα πάμε στο Δοχό.